αφιερωθεί άπειρες ώρες έρευνας, τόνοι μελανιού και αναρρύθμιτες συζητήσεις, αναφορές, έρευνες και οτιδήποτε μπορεί να φανταστεί κανείς για ένα συγκεκριμένο σημείο στην Ελλάδα. Την Πεντέλη και την πολύ γνωστή σπηλιά της. Τα βίντεο που έχουν γυριστεί και αναφέρονται στο βουνό, την ιστορία και τα μυστήριά του είναι αλήθεια πάρα πολλά, αλλά θα θέλαμε να προσφέρουμε και εμείς το λιθαράκι μας σε αυτό το κικαιόν αναφορών και πληροφοριών. Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς, η σπηλιά μας κάλεσε και εμάς. Όπως αναφέραμε ήδη, η σπηλιά δεν είχε πάντα την είσοδο όπως τη βλέπουμε σήμερα. Η ανακάλυψή της έγινε τυχαία κατά τη δημιουργία και λειτουργία του αρχαίου λατομείου για την εξόρυξη του Μαρμάρου που έγινε για την κατασκευή του Παρθενώνα. Υπάρχουν λοιπόν εικασίες και αναφορές για πιθανή χρήση του σπηλαίου ως λατρευτικού χώρου αφιερωμένο στον Πάνα και τις νύμφες, καθώς ήταν μια συνήθις πρακτική την εποχή, τα σπήλαια να αφιερώνονται σε αυτές τις χρόνιες θεότητες. Μάλιστα, οι αναφορές αποκτούν μεγαλύτερη βαρύτητα χάρη στο γεγονός πως υπήρχε ήδη τέτοιος λατρευτικός χώρος περί τα 100 μέτρα ψηλότερα στην είσοδο ενός άλλου λατομείου. Η κατά τη βυζαντινή περίοδο χρήση της σπηλιάς σαν ησυχαστήριο, όπως θα πούμε στη συνέχεια, συνδράμισε αυτή τη θεωρία, καθώς ήταν γνωστή η τάση να κατασκευάζονται ναοί και μονές σε χώρους που κατά την αρχαιότητα ήταν αφιερωμένοι σε παλαιές θεότητες, σαν μια προσπάθεια εξάγνησης του χώρου και στην σιωπηρή στην ουσία αποδοχή πως πρόκειται για χώρους ιερούς που επιδρούν ανασταλτικά στην πνευματικότητα του ανθρώπου. Για τα ναΐδρια όμως θα μιλήσουμε σε λίγο. Το σπήλαιο εξερευνήθηκε από το ζεύγος Ιωάννη και Άννας Πετροχύλου και ανέδειξε ένα πελώριο κατηφορικό θάλαμο μήκους 112 μέτρων και μέγιστου πλάτους 40 μέτρων. Στο μέσο του θαλάμου υπήρχε κατακόρυφο βάραθρο βάθους 15 μέτρων. Στο χαμηλότερο σημείο του θαλάμου υπήρχε και άλλο βάραθρο, βάθος περίπου 10 μέτρου, ελικοειδού σχηματισμού και ήταν αρκετά επικίνδυνο. Τέλος, στο αριστερό τείχομα της σπηλιάς, κάτι το οποίο διατηρείται και σήμερα, βρίσκεται ένα ακόμα πέρασμα που οδηγεί σε μια μικρή κοιλότητα που συγκρατεί νερό και της έχει δοθεί το όνομα η Λίμνη των Νυμφών. Στρατιωτικά έργα της περίοδου 1977-1983, με τη χρήση βαρέων μηχανημάτων και εκρηκτικών υλών, οδήγησαν στην ολική καταστροφική αναδιαμόρφωση του χώρου, η οποία δυστυχώς συνεχίζεται και μέχρι σήμερα. Χάρη στην ασταμάτητη επισκεψιμότητα του χώρου, μόνο και μόνο αυτό δεν είναι κακό, όμως όταν συνοδεύεται από τη χρήση σπρέι για γκράφιτι, βανδαλισμό των τοιχωμάτων του σπηλαίου, καταστροφή των εκκλησιδίων, ρήξη σκουπιδιών στο χώρο κτλ. Αυτό από μόνο του βλάπτει το φυσικό χώρο της σπηλιάς, βλάπτει τον περιβάλλοντα χώρο και σίγουρα δεν μας αφήνει καν να φανταστούμε στο πώς ήταν ο χώρος της σπηλιάς όταν πρωτοανακαλύφθηκε. Ένα από τα ονόματα που έχουν δοθεί στην πολυσυζητημένη σπηλιά είναι και σπήλαιο των αμόμων, δηλαδή σπήλαιο των αμόλυντων, των αναμάρτητων. Και αυτό γιατί αυτό το σημείο αποτέλεσε πόλο έλξης για μοναχούς που το επέλεξαν ως ησυχαστήριο. Πολλά μέρη στην Πεντέλη έγιναν ασκηταριά για μοναχούς, όμως το σπήλαιο των αμόμων είχε μια ξεχωριστή χάρη, θεωρούταν λίγο πιο ιδιαίτερο. Γι' αυτό λοιπόν, στην είσοδο του σπηλαίου,
Βλέπουμε φωλιασμένα τα δίδυμα εκκλησάκια, όπως τα ονομάζουν πολλοί, δύο μικρά ναΐδρια που εξωτερικά φαίνονται σαν ένα. Το νότιο εκκλησάκι, κυριολεκτικά σκαλισμένο μέσα στο βράχο της Σπηλιάς, είναι το παλαιότερο, χρονολογείται κατά τον 10ο ή 11ο αιώνα και είναι αφιερωμένο στον Άγιο Σπυρίδωνα, ενώ το βόρειο, που θα δούμε σε λίγο, ελαφρώς μεταγενέστερο, είναι αφιερωμένο στον Άγιο Νικόλαο. Παρόλες τις καταστροφές που έχουν υποστεί όλα αυτά τα χρόνια, έχουν γίνει ενέργειες αναστήλωσης τους, κατά τις οποίες αρκετές τοιχογραφίες έχουν αφαιρεθεί και αυτή τη στιγμή βρίσκονται στο Βυζαντινό και το Χριστιανικό Μουσείο. Ναΐδριο του Αγίου Σπυρίδωνα συναντάμε ακόμα ευδιάκριτα χαράγματα που απεικονίζουν αγγέλους, αητούς, σταυρούς, ενώ στο ναΐδριο του Αγίου Νικολάου συναντάμε δύο κρύπτες οι οποίες χρησιμεύαν σαν οστεοφυλάκια, καθώς και μία ταφική λάρνακα, σημάδια που υποδηλώνουν πως αυτό το εκκλησάκι χρησιμοποιήθηκε για καθαρά ταφικό χαρακτήρα. Οι βανδαλισμοί που έχουν υποστεί αυτά τα δύο ναΐδρια είναι πραγματικά φοβεροί, καθώς έχουν αποτελέσει στόχο για κυνηγούς θησαυρών, χάρη στο μύθο ότι ο Λίσταρχος Νταβέλης χρησιμοποίησε αυτό το χώρο για μια υπόγεια κρύπτη στην οποία φύλαγε το θησαυρό του. Όμως επίσης έχει γίνει και στόχος από ομάδες ανθρώπων που επιλέγουν το χώρο για διενέργεια τελετών και διάφορες παράδοξες ενέργειες, τις οποίες ποιος ξέρει. Μα και ομάδες ανθρώπων που επιλέγουν το χώρο για τη διενέργεια τελετών και ασφαλώς απλών ανεγκέφαλων βανδάλων που φαίνεται να αντλούν κάποιο είδους ικανοποίηση από την καταστροφή ιστορικών μνημείων και φυσικών στοιχείων. Σήμερα λοιπόν η Σπηλιά έχει πάρει το όνομα με το οποίο είναι γνωστή από το Λίσταρχο Χρήστο Νάτσιο, όπου ήταν γνωστός και με το όνομα Νταβέλης. Οι Πρίλοι θέλουν το ληστή να χρησιμοποιεί τη σπηλιά και τα φημολογούμενα τούνελ που λέγεται πως κάποτε ήταν ανοιχτά, το προσβάσιμα, για να μετακινείται και να κρύβεται απαρατήρητος αυτός και η σύντροφή του. Οι ιστορίες μάλιστα θέλουν τον Νταβέλη να διατηρεί κρυφές ρομαντικές σχέσεις και με τη δούξα της Πλακεντίας να συναντιέται μαζί της, κάνοντας χρήση μιας μυστικής σύραγγας που ένωνε το σπήλαιο με τη βίλα της Σοφίντε Ντιμποά. Κάτι τέτοιο βέβαια είναι ένας ακόμα θρύλος της περιοχής, γιατί ακόμα και αν αγνοήσουμε πως τουλάχιστον σήμερα δεν υπάρχουν ίχνη κάποιων τέτοιων τούνελ, ας σταθούμε τουλάχιστον στο γεγονός πως όταν ο Νταβέλης δραστηριοποιήθηκε στην περιοχή, η Δούκισσα ήταν ήδη νεκρή ή έστω σε πάρα πολύ μεγάλη ηλικία για να είναι σε θέση να παίζει τέτοιου είδους ρομαντικά παιχνίδια με τον νεαρό ληστή. Πιθανότατα λοιπόν για το πάντρεμα αυτών των δύο χαρακτήρων είναι πως οι δύο ήταν φιγούρες που ήταν χαραγμένες στις καθημερινές κουβέντες των Ελλήνων, όπως και πως το μέγαρο της Ντεμπαρμπουά ήταν στους πρόποδες του βουνού και εκείνη, ειδικά μετά το χαμό της πολυλατρεμένης της κόρης, απομονώθηκε εκεί. Αναφέρεται πως η περίπατή της μόνη στο βουνό ήταν πολύ συχνό φαινόμενο και είχε κερδίσει το χαρακτηρισμό του φαντάσματος της Πεντέλης. Είχε μάλιστα αποκηρύξει το χριστιανισμό μέσα στην οδύνη της που έχασε την Ελίζα και δεν ήταν λίγες ιστορίες πως στη βίλα της λάμβαναν χώρα αμφιβόλου ταυτότητας τελετές με διάφορους Ευρωπαίους αριστοκράτες μυστικιστές. Φαντάζουν αρκετά για να τους τοποθετήσουν οι άνθρωποι σαν έναν ακόμα αστικό θρύλο γεννημένο και ριζωμένο στη μυστική Πεντέλη. Και ακόμα δεν έχουμε καλύψει όλες τις ιστορίες.